και με πολύ χαρά επαναλαμβάνω, καλώς ορίσατε και πάλι και με πολύ χαρά σας βλέπουμε στον χώρο μας αυτό και το ακόμη σπουδαιότερο το ότι ήρθατε για να παρακολουθήσετε και πάλι μια θρησκευτική ομιλία. Μέσα σε αυτή την κατάσταση που ζούμε, μέσα στις ανησυχίες μας, στις ποικίλες δυσκολίες τις οποίες αντιμετωπίζουμε, οπωσδήποτε θέλουμε κάποιο διαφορετικό στήριγμα και οι ομιλίες αυτές, μαζί με άλλες φυσικά, μας βοηθούν οπωσδήποτε και για να στηριχθούμε και για να ανησυχούμε και να προβληματιζόμαστε κάθε φορά για την όλη μας πορεία, την πνευματική μας πορεία. Σήμερα λοιπόν, όπως έχουμε ανακοινώσει, το θέμα μας θα είναι Ιησούς Χριστός σημείων αντιλεγόμενων. Γύρω από τον Ιησού Χριστό υπάρχει ένα συγκλονιστικό ερώτημα που συνδέεται με την πίστη μας στο πρόσωπό Του. Άραγε τα όσα γράφουν τα Ευαγγέλια για το πρόσωπο του Ιησού Χριστού, αλλά και όλα αυτά που έζησαν στην πορεία των αιώνων οι οπαδοί Του, οι άνθρωποι που πίστεψαν και Τον ακολούθησαν, όλα αυτά είναι γεγονότα πραγματικά ή μήπως μπαίνουμε λίγο στον χώρο της φαντασίας και θα μπορούσαμε να μιλήσουμε ότι είναι παραμύθια. Είναι φαντασίες και αποκοιήματα των Αποστόλων ή είναι πράγματα μαρτυρημένα και βεβαιωμένα. Τα εκατομμύρια των πιστών που έζησαν την αλήθεια του Χριστού και τα επίσης εκατομμύρια όλων αυτών που θυσίασαν τη ζωή τους, των μαρτύρων, αλλά και όλων των άλλων που άφησαν τα πάντα και έζησαν αυτό το θέλημα του Θεού. Όλα αυτά μας λένε τίποτε. Αυτοί τα αμέτρητα εκατομμύρια των μαρτύρων που θυσίασαν τη ζωή τους για τον Χριστό μέσα από φρικτά μαρτύρια, όλοι αυτοί έζησαν μια πραγματικότητα ή μήπως έζησαν μέσα σε ένα ψέμα και θυσίασαν τη ζωή τους για ένα ψέμα. Αλλά και όλα τα εκατομμύρια των σημερινών πιστών που έδωσαν και δίνουν τη μαρτυρία του Χριστού μέσα σε καθεστώτα αντιχριστιανικά και άθεα, χλευαζόμενοι και διωκόμενοι πολλές φορές, όλα αυτά γίνονται για ένα ψέμα, αν δεν υπάρχει Χριστός. Με άλλα λόγια, είναι εξαπατημένοι και πλανεμένοι όλοι αυτοί, όλοι εμείς δηλαδή που πιστεύουμε στον Χριστό. Ασφαλώς πολλά έχουμε ακούσει γύρω από το θέμα αυτό. Ίσως και έχουμε διαβάσει. Κάθε τόσο κάποιος έρχεται να μας πει τώρα αυτά τα πράγματα τα έγραψαν κάποτε, μη τα πιστεύεις όπως είναι γραμμένα. Πώς θέλουμε πολλές φορές να προβάλλουμε έτσι κάποιον και γράφουμε και προσόντα που έχει και άλλα τα οποία είναι φανταστικά και θέλουμε να τον προβάλλουμε και να τον ανεβάσουμε ψηλά. Ασφαλώς πολλά έχουμε ακούσει, έχουμε διαβάσει και έρχεται το ερώτημα, τι πιστεύουν οι άνθρωποι που μας περιβάλλουν, αυτοί με τους οποίους συνεργαζόμαστε και ζούμε μαζί? Υπάρχει αυτή η αμφισβήτηση ή όχι? Ασφαλώς είναι φυσικά, έτσι. Ας έρθουμε στην Αγία Γραφή. Στο κατά Λουκάν Ευαγγέλιο μπορούμε να σταθούμε σε ένα σημείο από την αναφορά στην Υπαπαντή του Κύριου που γιορτάζουμε τώρα αυτές τις μέρες. Το γιορτάσαμε χθες.
μπορούμε έτσι να δούμε τα πράγματα πιο έτσι προσεκτικά, πιο συστηματικά αν θέλετε. Και πρώτα ας σχολιάσουμε το γνωστό σε όλοι μας κείμενο. Όπως ξέρουμε, σύμφωνα με το Μωσαϊκό νόμο, κάθε πρωτότοκο αγόρι των Εβραίων έπρεπε να αφιερωθεί στο Θεό για να θυμούνται τη σωτηρία τους από τη μεγάλη περιπέτεια των 40 χρόνων στην έρημο. Τη σωτηρία τους από τους Αιγυπτίους. Αυτή η αφιέρωση στο Θεό γινόταν στις 40 μέρες με μια συμβολική πράξη. 40 μέρες από τη γέννηση του παιδιού. Εκπληρώνοντας την εντολή αυτή του νόμου, η Παναγία με τον Ιωσήφ οδηγούν τον μικρό Ιησού, τον ήπιο Ιησού στο ναό. Εκεί τον υποδέχονται δύο άνθρωποι. Ο ένας είναι ο πρεσβύτης Σιμεών και η προφήτηδα Άννα. Ο Σιμεών τον πήρε στην αγκαλιά του και φωτισμένος από το Θεό κατάλαβε ότι πρόκειται για το σωτήρα του κόσμου. Και αφού είπε εκείνα τα γνωστά σε όλη μας λόγια, νυν απολύεις το δούλο σου δέσποτα κατά το ρήμα σε ειρήνη, ότι είδωνε οφθαλμή μου το σωτήριόν σου, ό ετοίμασας κατά πρόσωπο πάντων των λαών, φως αποκάλυψην εθνών και δόξαν λαού του Ισραήλ. Μετά πρόσθεσε και τα εξής σημαντικά. Λέει ο Ευαγγελιστής, και ευλόγησεν αυτού Σιμεών και είπε προς Μαριάμ τη μητέρα αυτού, ιδού ούτως κοίται εις πτώσιν και Ανάστασιν πολλών εν το Ισραήλ και εις σημείων αντιλεγόμενων. Κοίται εις πτώσιν και Ανάσταση πολλών εν το Ισραήλ και εις σημείων αντιλεγόμενων. Και πιο απλά, ο Σιμεών τους ευλόγησε και είπε στη Μαριάμ τη μητέρα του Ιησού, αυτό τον ήπιο που κρατάς στην αγκαλιά σου, θα γίνει αιτία να καταστροφούν ή να σωθούν πολλοί. Δηλαδή όσοι δεν θα τον πιστέψουν θα χαθούν, θα καταστροφούν. Και όσοι τον πιστέψουν θα αναστηθούν και θα ελευθερωθούν από την αμαρτία. Και ακόμα θα είναι σημείο αντιλεγόμενο, δηλαδή πρόσωπο αντιλογίας και διαφωνίας. Η εντύπωση που αποκτάμε διαβάζοντας αυτά τα λίγα λόγια μέσα από το Ευαγγέλιο του Λουκά είναι ότι η αμφισβήτηση του Χριστού προφητεύτηκε από την πρώτη στιγμή του ερχομού του στον κόσμο. Θα σας διαβάσω κάτι που γράφει ο Άγιος Νικόλαος Βελιμίροβιτς, αυτός ο μεγάλος Σέρβος απολογητής της πίστεώς μας, ο οποίος υπέφερε πάρα πολλά για να σταθεί τι από τους Γερμανούς, τι από τους κομμουνιστές, τι από όλους. Έκανε στο Auschwitz και τα λοιπά. Λέει λοιπόν ο Άγιος Νικόλαος Βελιμίροβιτς, αδελφοί, έχουν περάσει 2.000 χρόνια από τότε που ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός έθεσε αυτό το ερώτημα στους μαθητές του. Το ερώτημα είναι, τι να με λέγουσιν οι άνθρωποι είναι, τι λένε οι άνθρωποι για μένα, ποιος είμαι. Από τότε μέχρι σήμερα το ίδιο ερώτημα τίθεται σε κάθε γενιά ανθρώπων, κάθε ημέρα που ξημερώνει και κάθε νύχτα που σκοτεινιάζει. Είναι ερώτημα ζωής και θανάτου και η απάντηση σε αυτό φέρνει ζωή ή φέρνει θάνατο. «Συ ο Χριστός, ο Υιός του Θεού του Ζώντος», απάντησε ο Απόστολος Πέτρος. Για την απάντησή του αυτή τον μακάρισε ο Ιησούς Χριστός. Ποιος είναι ο Χριστός, ρωτούν σήμερα οι άνθρωποι. Κάποιοι συντασσόμενοι με τους Ιουδαίους λένε ότι είναι αυτός που καταλύει τον νόμο και αυτοαποκαλείται Μεσσίας. Άλλοι συντασσόμενοι με τον Πιλάτο λένε ότι δεν μπορούν να καταλήξουν στην αλήθεια για αυτόν τον άνθρωπο. Ορισμένοι άλλοι συντασσόμενοι με τους Αποστόλους λένε ότι αυτός είναι ο Χριστός, ο Υιός του Θεού του Ζώντος, ο σωτήρας και λυτρωτής, ο οποίος απάλλαξε το ανθρώπινο γένος από την αμαρτία και το θάνατο, ο Αναστάς και ο ανιστών τους ανθρώπους
Ον ο ζωοδότης. Όλοι εμείς οι βαπτισμένοι στο όνομα της Αγίας Τριάδος συμφωνούμε με τους Αποστόλους και την Αγία μας Εκκλησία, η οποία με την παγκόσμια φωνή της ομολογεί Χριστό τον Κύριο. Ο Ιησούς Χριστός λοιπόν είναι ένα σημείο αντιλεγόμενο και αυτό είναι διαμέσου των αιώνων. Αμέσως ένα ερώτημα, πώς εκφράστηκε αυτή η αμφισβήτηση για τον Χριστό διαμέσου των αιώνων? Πώς δηλαδή πραγματοποιήθηκε η προφητεία του Σιμεών ότι ο Χριστός θα είναι σημείο αντιλεγόμενο? Και πιο συγκεκριμένα, πώς εκφράστηκε στην εποχή του? Πώς εκφράστηκε διαμέσου των αιώνων και πώς εκφράζεται σήμερα? Ας θυμηθούμε την εποχή του. Ενώ ολόκληρους αιώνες ο Ισραηλιτικός λαός περίμενε το Μεσσία, όταν ήρθε ο Χριστός, ο Ισραηλιτικός λαός τον αρνήθηκε. Ήταν γλυκιά ελπίδα ως ο αναμενόμενος λυτρωτής και όταν ήρθε συνάντησε την καταδίωξη. Σφαγή των Ιππίων, φυγή στην Αίγυπτο, το μένος του Ηρώδη. Οι μάγοι και οι ποιμένες τον προσκυνούν και ο Ηρώδης γίνεται θηριώδης. Άλλοι βλέπουν τα θαύματά του και πιστεύουν και άλλοι αμφισβητούν τη δύναμή του. Ένα μεγάλο μέρος του λαού ακούει τα λόγια του και σαγηνεύεται και ένα άλλο μέρος ανθρώπων τον υπονομεύει, τον συκοφαντεί ή τον εγκαταλείπει. Τέλος, το αποκορύφωμα της αμφισβήτησης αυτής του Χριστού από τους ανθρώπους της εποχής του ήταν η Σταύρωση και ο θάνατός του. Μόλις ανοίξουμε τα Ευαγγέλια από την πρώτη στιγμή της δημόσιας δράσεως του Κυρίου, θα βρούμε όχι μια φορά αλλά πολλές φορές αυτό το διχασμό ανάμεσά τους. Μιλάει ο Χριστός και γίνεται σχίσμα στο λαό. Άλλοι τον εγκαταλείπουν και τον εχθρεύονται και άλλοι ενθουσιάζονται με αυτά που ακούνε. Θα σας αναφέρω μερικές χαρακτηριστικές περιπτώσεις. Ας πούμε στο κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο διαβάζουμε «Πολλοί ουν εκ του όχλου ακούσαντες τον λόγο έλεγον ούτως εστίν αληθώς ο προφήτης». Άλλοι έλεγον ούτως εστίν ο Χριστός. Σχίσμα ουν εν το όχλο εγένετο δι' αυτόν. Τινές δε ήθελον εξ αυτόν πιάσε αυτόν. Αλλουδείς επέβαλεν επ' αυτόν τα χείρας. Άλλοι λοιπόν ενθουσιασμένοι έλεγαν αυτός είναι πραγματικά ο προφήτης, ο κατεξοχή προφήτης, ο αναμενόμενος προφήτης, δηλαδή ο Μεσσίας και ο λυτρωτής. Και άλλοι τα εντελώς αντίθετα. Τον έβλεπαν ότι είναι αυτός που πλανά των λαών και έλεγαν ότι ήθελαν να τον πιάσουν, να τον συλλάβουν, αλλά κανένας δεν τολμούσε να το κάνει αυτό, γιατί ο πολύς όχλος ήταν ενθουσιασμένος μαζί του. Όταν ο Κύριος θεράπευσε τον εγγενετή τυφλό που του έβαλε λάσπη στα μάτια και τον έστειλε στην κολυμβήθρα του Σιλοάμ να πλύνει τα μάτια του και ό,τι θα έβλεπε, η αντιδράση του λαού ήταν η εξής. Μερικοί από τους Φαρισαίους έλεγαν «Αυτός ο άνθρωπος δεν μπορεί να είναι εσταλμένος από τον Θεό». Γιατί δεν τηρεί το Σάββατο. Δεν τηρεί την αργία του Σαββάτου. Άλλοι έλεγαν «Μα πώς μπορεί ένας αμαρτωλός άνθρωπος να κάνει τέτοια θαύματα?» Και, σημειώνει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης, υπήρχε σχίσμα ανάμεσά τους. Όταν ο Κύριος τους είπε την παραβολή του καλού ποιμένα, οι Εβραίοι διχάστηκαν. Σχίσμα έγινε στους Ιουδαίους εξαιτίας των λόγων αυτών. Πολλοί έλεγαν «Είναι δαιμονισμένος και τρελός». Γιατί τον ακούτε? Άλλοι όμως έλεγαν «Αυτά τα λόγια δεν είναι δυνατόν να είναι κάποιου δαιμονισμένου». Αφήνω πως έφτασα στο σημείο να λένε ότι είναι φάγος και εινοπότης, δηλαδή ότι είναι φαγάς και μπεκρής, έλεγα για τον Χριστό. Αυτά τα έλεγαν
οι επικεφαλής του Ιουδαϊκού λαού, έτσι, οι Φαρισαίοι, οι γραμματείς, οι κατεξοχήν εκπρόσωποι της θρησκείας. Φανταστείτε που είχαν φτάσει. Δεν έβλεπαν το λαό που έτρεχε πίσω του για να ακούσει τα λόγια του και να θεραπευτεί από τις ποικίλες κακές καταστάσεις τους. Όταν ο Κύριος πήρε το μαστίγιο και καθάρισε τον ναό από τους εμπόρους, ο λαός ενθουσιασμένος δεν το κράβγαζε. Οι γραμματείς όμως τον πιάνουν και του λένε «Εν ποια εξουσία ταύτα ποιείς, ή τι σοι έδωκε την εξουσία ταύτη, πού βρήκες εσύ αυτή την εξουσία, αυτή τη δυνατότητα να κάνεις αυτά τα πράγματα?» Γιατί εθίγει το συμφέρον τους, διότι μπερδεύτηκαν σε κάποια πράγματα που δεν μπορούσαν με κανέναν τρόπο να τα καταλάβουν και να τα αποδεχτούν. Ας δούμε όλη αυτή την περικοπή, γιατί έχει ένα πολύ σημαντικό μήνυμα. Όταν οι γραμματείς το ρώτησαν με ποια εξουσία τα κάνει σε αυτά, τα θαύματα που είχε κάνει προηγουμένως στο ναό και το διώξιμο των εμπόρων, σημαίνει ότι έμεσα, πλην σαφώς, αναγνώριζαν πως ο Χριστός είχε τη δύναμη και την εξουσία να τα κάνει. Μέσα στην άρνηση υπήρχε αναγνώριση. Αυτό λοιπόν ήταν η στάση των ανθρώπων στην εποχή τη δική του. Άλλοι έτρεχαν και λέγανε «Ευρήκαμε το σωτήρα», και άλλοι έλεγαν ό,τι πιο παράξενο και ανάποδο θα μπορούσε να φανταστεί κανείς. Ας έρθουμε λίγο και διαμέσου των αιώνων. Δεν υπάρχει εποχή που να μην αμφισβητήθηκε και να μην πολεμήθηκε το πρόσωπο του Χριστού. Πρώτα έχουμε τους διωγμούς. Οι μεγάλοι διωγμοί κράτησαν 300 χρόνια, 3 αιώνες. Όλα αυτά τα χρόνια αμφισβητείται και καταδιώκεται από Εβραίους και ειδωλολάτρες. Αλλά και λατρεύεται ως Θεός από τα εκατομμύρια των μαρτύρων και των πιστών. Έπειτα έχουμε τις αιρέσεις, που στην ουσία τους αμφισβητούν τον Χριστό ως Θεάνθρωπο, όπως και τις αλήθειες που μας απεκάλυψε ο ίδιος ο Χριστός. Αλλά όχι μόνο οι διώκτες και ιερατικοί, αλλά και άνθρωποι των γραμμάτων, φιλόσοφοι, μορφωμένοι κτλ. Έρχονται να αμφισβητήσουν, να πούνε τι είναι αυτά που λέει, να πούνε δεν μας εκφράζουν αυτά τα λόγια, με οποιοδήποτε τρόπο να αμφισβητήσουν τη θετική παρουσία και ότι είναι αυτός ο λυτρωτής και σωτήρας. Τα άτομα διχάζονται λοιπόν οι άνθρωποι διαμέσου των αιώνων με την παρουσία του Χριστού. Άλλοι τον εφηλητούν και γράφουν πύρινα άρθρα και βιβλία εναντίον του, και άλλοι γεμίζουν τις βιβλιοθήκες με τόμους ύμνων και λατρείας για τον Χριστό. Η ίδια αμφισβήτηση υπάρχει και στις μέρες μας και στην εποχή μας. Άθεες ιδεολογίες με παγκόσμιο χαρακτήρα και επιβολή αμφισβήτησαν και πολέμησαν την ύπαρξη του Χριστού. Τα άτομα όμως και οι λαοί έμειναν και μένουν βαθιά αφοσιωμένοι στην πίστη τους στον Χριστό. Οι ιδεολογίες καταραίουν κάθε τόσο η μια μετά την άλλη. Πολλοί επιστρέφουν στη θρησκεία σήμερα. Στην Αμερική πολλοί άνθρωποι βαπτίζονται Ορθόδοξοι χριστιανοί. Στην Αμερική παρακαλώ. Πολλοί άλλοι τον προσκυνούν και τον λατρεύουν. Τον λατρεύουν ως Θεό. Άλλοι όμως τον αρνούνται και τον πολεμούν. Υπάρχουν χιλιάδες νέοι που τον ειρωνεύονται και τον πολεμούν και θεωρούν την αλήθειά τους σκοταδιστική, οπισθοδρομική, αλλά υπάρχουν και άλλες χιλιάδες νέων που στρατευμένοι κάτω από τη σημαία του Χριστού δίνουν κάθε μέρα τη μαρτυρία τους για τον Χριστό. Είναι πολλοί που κοροϊδεύουν τους πιστούς, αλλά και χιλιάδες αμέτρητες που καταφεύγουν εκεί που θα βρουν κάποιον άνθρωπο να τους μιλήσει για τον Χριστό. Λέει κάποια,
περίπου 30 χρονών. Πάει σε μια θεία της και της λέει: «Θεία, η μητέρα μου δεν μας μίλησε ποτέ για τον Χριστό. Θέλω να μάθω κάτι περισσότερο». Και μόνο το παράδειγμα της ροφής προς την πίστη αυτών των χιλιάδων νέων στις πρώην κομμουνιστικές χώρες είναι αρκετό για την αλήθεια αυτή. Και κάτι άλλο. Το Χριστό δεν τον αμφισβητούν μονάχα αυτοί οι οποίοι λένε δεν ήταν τίποτε, ήταν πλάνος και ό,τι άλλο έλεγαν, αλλά είναι και οι ίδιοι χριστιανοί. Αυτοί οι οποίοι δεν ζουν σύμφωνα με αυτά που ο Χριστός λέει. «Α, καλά, αυτό το δεν πειράζει, αυτό τώρα άστο για καμιά άλλη ώρα». Δεν ζουν αυτό που θέλει ο Χριστός. Συμβιβάζονται με την νοοτροπία του κόσμου. Είναι αυτοί οι πολλοί άνθρωποι που πάμε και στην εκκλησία, πάμε να δούμε και κάνα γέροντα, πάμε και εξομολόγηση, πριν από τα Χριστούγεννα, πριν από το Πάσχα, και έρχονται πολλές φορές να λένε «Πάτερ, δεν έχω τίποτα, μια ευχή θέλω να μου διαβάσεις». Αυτή είναι η εξομολόγησή τους. Θυμάμαι κάποια περίπτωση που ερχότανε και η εξομολόγησή του ήταν «Εγώ, Πάτερ, είμαι καλός χριστιανός. 2 φορές το χρόνο εξομολογούμε. Θέλω τώρα να μου διαβάσει μια ευχή». Εξομολογία δεν έλεγε τίποτε. Μόνο τη λέξη ότι εξομολογούμε. Να μου διαβάσει μια ευχή γιατί θέλω να κοινωνήσω. Αυτός ήταν ο χριστιανισμός του. Να μην αναφέρω και άλλα περιστατικά που είναι πάρα πολύ έτσι χαριτωμένα. Θα σας πω κάτι το οποίο έγινε στη Γαλλική Επανάσταση. Η Γαλλική Επανάσταση, είπαμε, ήταν μια επανάσταση που στράφηκε πολύ και εναντίον της θρησκείας. Γιατί η θρησκεία, καθολική βέβαια, της Δυτικής Εκκλησίας, πολλά πράγματα βρισκόταν σε αυτούς τους συμβιβασμούς, σε αυτό το βόλεμα, στο έτσι και τα λοιπά. Ένας διάκος τρέχει φοβισμένος μέσα σε κατάσταση πανικού στον επίσκοπό του και του λέει «Δέσποτα, καταστρέφουν τις εκκλησίες». Και απαντάει ο δεσπότης «Δόξα τω Θεώ, παιδί μου». «Τι είναι αυτά που λες, δέσποτα, σκοτώνουν τους παπάδες». «Δοξασμένος να είναι ο Κύριος, παιδί μου». «Μα δέσποτα, λες αυτά τα πράγματα και καταστρέφει τη θρησκεία μας». Και απαντάει «Αν εμείς, παιδί μου, δεν την καταστρέψαμε όλα αυτά τα χρόνια, μη φοβάσαι από αυτούς». Αυτό ισχύει και για μας. Μήπως εμείς οι ίδιοι την καταστρέφουμε και μήπως οι ίδιοι εμείς είμαστε αυτοί που δεν έχουμε ξεκαθαρίσει αυτό τι είναι ο Χριστός για μας και μήπως αφήνουμε έτσι χαλαρά τα πράγματα από εδώ από εκεί χωρίς με μια απόλυτη πεποίθηση να ζούμε, να ομολογούμε και να βιώνουμε το Θεό και το θέλημά Του. Ποια σημεία της παρουσίας του Χριστού αμφισβητούνται περισσότερο? Για να γίνει πιο σαφής αυτή η αμφισβήτηση του προσώπου του Χριστού, ας δούμε μερικά συγκεκριμένα σημεία τα οποία αμφισβητήθηκαν και αμφισβητούνται και μέχρι σήμερα. Το πρώτο είναι η ίδια ιστορική παρουσία του Χριστού. Υπήρξαν όχι λίγοι οι οποίοι είπαν δεν υπήρξε καθόλου Χριστός. Είναι ένα δημιούργημα φαντασίας. Όταν κυκλοφόρησε η πρώτη σοβιετική εγκυκλοπαίδεια κάπου στο 1923-24 σε ένα λίμα που λέει Χριστός γράφουν είναι πρόσωπο ανύπαρκτο και το οποίο επλάσηκε από τη φαντασία κάποιων θρησκόληπτων.
Όμως φυσικά ήταν πολλοί από τους ίδιους τους κομμουνιστές που είπανε μην το γράφουμε έτσι, γιατί θα έρθουν και θα μας κολλήσουν στον τοίχο και θα μας πούν αφού είναι ιστορικό πρόσωπο. Στην επανέκδοση μετά από καμιά 15 χρόνια γράφουν ότι πράγματι έζησε αυτή την εποχή τη συγκεκριμένη και ότι βέβαια έκανε πολλά άσχημα και όλα αυτά τα οποία έγραψαν σύμφωνα με τη θεωρία του. Και σήμερα παρουσιάζονται διάφορες απόψεις που με τον ένα ή τον άλλο τρόπο προσπαθούν να αμφισβητήσουν την ίδια την ύπαρξη του Χριστού. Πολλοί περισσότερο αμφισβητούν το ότι ο Ιησούς Χριστός είναι θεάνθρωπος. Πάντως σήμερα αυτές οι απόψεις είναι κάπως πεσμένες και είναι πολύ λίγοι αυτοί που αμφισβητούν με αυτόν τον τρόπο την ίδια την ύπαρξη του Χριστού, την παρουσία του Χριστού. Εκείνο που τους καταλήγει περισσότερο και δυσκολεύονται να το παραδεχτούν είναι η θεότητα του Χριστού. Για την ιστορική παρουσία του Χριστού υπάρχουν πολλές μαρτυρίες που θα τις δούμε σε κάποια άλλη ομιλία. Άλλο που αμφισβητήθηκε πάρα πολύ είναι τα θαύματά του. Και σήμερα αμφισβητούνται τα θαύματα του Κυρίου, της Παναγίας των Αγίων. Είχε πάρει τόσα φάρμακα και ήρθε αυτή η στιγμή τα φάρμακα να πιάσουν. Μην τα πιστεύετε όλα αυτά που βλέπετε. Πολλά από αυτά είναι δημιουργημένα από τους ίδιους για να δημιουργήσουν εντυπώσεις. Ακούτε τώρα τι Άγιος Παΐσιος και τι αυτά. Έγινε κάτι τυχαία. Και ένα σωρό άλλα. Τι για τους Αγίους, τι για την Παναγία, τι για όλα αυτά τα πράγματα. Νόμιζε ότι ήταν άρρωστος και φυσικά έγινε καλά. Ήταν κάτι που το δημιούργησαν οι ίδιοι γιατί τους έβαλαν οι παπάδες ώστε να έχουν μια επιρροή στον κόσμο και να πηγαίνουν για να αφήνουν λεφτά και τόσα άλλα πράγματα. Όσοι δεν πιστεύουν στη θεότητά του είναι φυσικό να αμφισβητούν και τα θαύματά του. Ήδη οι γραμματείς και οι Φαρισαίοι έβλεπαν πλήθος θαυμάτων που έκανε μπροστά τους ο Χριστός και όμως όχι μόνο αμφισβήτησαν τη θεότητα του Χριστού αλλά και τελικά του σταύρωσαν. Έλπα χειροπιαστά θαύματα. Να ο παράλυτος σηκώθηκε. Να ο νεκρός αναστήθηκε. Να ο τυφλός είδε. Να αυτό και εκείνο. Η αμφισβήτηση λοιπόν των θαυμάτων του Χριστού δεν είναι κάποιο σημερινό φρούτο. Είναι παλαιομοδίτικο. Δεν προέρχεται από κάποια λογική διεργασία, αλλά από μια διαφθαρμένη καρδιά. Μην ξεχνάμε πως και σήμερα γίνονται θαύματα. Όμως τα βλέπουν μόνο εκείνοι που έχουν ανοιχτά τα μάτια της ψυχής. Οι άλλοι μένουν στην αμφισβήτηση και προσπαθούν με τον οποιοδήποτε τρόπο να το δικαιολογήσουν. Πόσο συχνά ακούμε από θαύμα σώθηκε, είχε Άγιο. Λένε οι γιατροί συχνά, εμείς κάνουμε ό,τι μπορούμε, αλλά μόνο ένα θαύμα μπορεί να τον σώσει. Το άλλο το οποίο αμφισβητήθηκε πάρα πολύ είναι η Ανάσταση του Χριστού. Που και σήμερα πολλοί λένε τώρα ήταν δυνατόν να γίνει αυτό το πράγμα και λένε τα δικά τους. Πρώτοι αμφισβήτησαν την Ανάσταση του Χριστού ποιοι? Οι ίδιοι οι Φαρισαίοι και οι γραμματείς, οι αρχιερείς, οι ίδιοι οι Εβραίοι. Οι στρατιώτες που ήταν φρουρά στον τάφο έλεγαν ο Χριστός αναστήθηκε. Οι Φαρισαίοι απαντούσαν, όχι, ήρθαν οι μαθητές του και έκλεψαν το σώμα του. Δεν πρόκειται σήμερα να μιλήσουμε για αυτό το θέμα, ένα μονάχα λέμε. 20 αιώνες πολεμούν το οικοδόμημα του χριστιανισμού που είναι θεμελιωμένο πάνω στην Ανάσταση του Χριστού και αυτό μένει ασάλευτο. Γιατί ασάλευτο είναι το θεμέλιό του. Μερικοί θέλουν επιχειρήματα για την Ανάσταση του Χριστού. Μα ποιο επιχείρημα μπορεί να είναι πιο δυνατό από την ίδια την Εκκλησία,
την ύπαρξη της Εκκλησίας. Υπάρχει η Εκκλησία που είναι βασισμένη στην Ανάσταση του Χριστού και δεν υπάρχει Ανάσταση. 2.000 χρόνια φωτίζει τον κόσμο και οδηγεί τους λαούς στην αλήθεια και θα βασίζεται σε ένα ψέμα. Αν δεν αναστήθηκε ο Χριστός, πού είναι εκείνοι που πολέμησαν την Εκκλησία και την Ανάσταση του Χριστού? Αναφωνεί ο Ιερός Χρυσόστομος. Χάθηκαν, ούτε τα ονόματά τους δεν θυμόμαστε. Και πού είναι η Εκκλησία? Στη δόξα, στο θρίαμβο και στη λαμπρότητα. Αυτή είναι η αλήθεια. Τα άλλα είναι παραμύθια. Αλλά υπάρχει ο μέσα διχασμός. Σημείων αντιλεγόμενο λοιπόν ο Χριστός και μέσα στον κόσμο διαμέσου των αιώνων. Αλλά το θέμα δεν σταματά εδώ. Έχει και μια δραματική προέκταση στον εσωτερικό κόσμο του ίδιου του ανθρώπου. Ο Ιησούς Χριστός είναι σημείων αντιλεγόμενο μέσα στον ίδιο τον άνθρωπο. Να ένα ερώτημα, εξελίσσεται μέσα στον άνθρωπο που μαλάει η πίστη στον Χριστό ή μήπως υπάρχει μια εσωτερική πάλη που περνάει από διάφορες φάσεις? Και γιατί υπάρχουν οι φάσεις αυτές? Μια πρόχειρη ματιά μας πείθει ότι και εμείς άλλοτε ποθούμε με λαχτάρα το καλό και άλλοτε κάνουμε με βία την αμαρτία. Άλλοτε αγαπούμε και άλλοτε μισούμε. Άλλοτε ο Χριστός είναι ο Θεός μας και άλλοτε αδιαφορούμε γι' Αυτόν. Άλλοτε πιστεύουμε ότι η διδασκαλία Του είναι μοναδική και άλλοτε ότι είναι ανεφάρμοστη. Δύο κόσμοι μέσα μας παλεύουν. Ο κόσμος του καλού και ο κόσμος του κακού. Αυτό το εκφράζει πολύ όμορφα ο μεγάλος αγωνιστής, ο Απόστολος Παύλος, όταν λέει «Δεν κάνω το καλό που θέλω, αλλά υπηρετώ το κακό που δεν θέλω». Βλέπω να υπάρχει μέσα μου ένας άλλος νόμος που αντιστρατεύεται στον νόμο με τον οποίο συμφωνεί η συνείδησή μου. Γιατί όμως υπάρχουν τέτοια σκαμπανεβάσματα? Γιατί αυτός ο διχασμός και γύρω μας και μέσα μας? Πολλές απαντήσεις μπορούν να δοθούν στο ερώτημα αυτό και μεγάλη συζήτηση χωράει το θέμα. Συνοψίζοντας την πατερική εμπειρία στο ερώτημά μας αυτό, μπορούμε να πούμε το εξής. Όσο μεγάλη και μοναδική πραγματικότητα είναι η παρουσία του Θεανθρώπου Χριστού και της γητρωτικής του αλήθειας, άλλο τόσο υπάρχει και μια άλλη πραγματικότητα. Η παρουσία και η ύπαρξη του διαβόλου, που πολεμάει με λύσα τον άνθρωπο και ζητάει να τον αποσπάσει από τον Χριστό. Γι' αυτό υπάρχει δραματική αυτή εσωτερική πάλη. Στον Άγιο Παΐσιο, που διαβάζουμε συχνά τα βιβλία του και φράσεις πολλές, επανειλημμένος μιλάει γι' αυτό, έτσι απλά με τα λόγια τα δικά του. Ότι έρχεται συνέχεια το ταγκαλάκι να μας βάλει σε αμφισβητήσεις, να μας βάλει και να μας πει ναι, πώς, ίσως κτλ. Ας δούμε όμως και ένα άλλο σημείο της προφητείας του Σιμεών, πολύ χαρακτηριστικό. Η παρουσία του Χριστού στον κόσμο μας θα γίνει αφορμή άλλοι να πέσουν και να καταστραφούν εις πτώση και άλλοι να αναστηθούν και να σωθούν εις Ανάσταση. Πώς το καταλαβαίνουμε αυτό? Τι σημαίνει πτώση και Ανάσταση πολλών? Το επιβεβαιώνει η ιστορία και η πορεία κάθε εποχής. Ή βάζουμε το ερωτηματικό, είναι μια ξεκρέμαση προφητεία. Η προφητεία στο σημείο αυτό έχει μια δραματική εφαρμογή. Από την ώρα που ήρθε ο Χριστός, δίχασε τους ανθρώπους ανάλογα με τη στάση που παίρνουν απέναντί του. Ή μαζί με τον Χριστό θα είναι κανείς και σώζεται και βρίσκει τον προορισμό του, ή εναντίον του Χριστού και ζει στην ανασφάλεια, στην ταραχή και στην αμαρτία. Τον ακολουθούν οι άνθρωποι και γίνεται για αυτούς ο Χριστός πηγή αγιασμού, γαλήνης, σωτηρίας και καινούργιας ζωής. Είναι για αυτούς εις Ανάσταση. Τον αρνούνται άλλοι και οι χαρακτήρες τους εκτραχύνονται, η ζωή χάνει το νόημά της, οι κοινωνίες αγριεύουν και η κακία οργιάζει. Είναι εις πτώσιν αυτών. Άλλοι τον υποδέχονται ως το φως του κόσμου
και άλλοι αγαπούν το σκοτάδι και το ψέμα. Και λέει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης, το φως ελήλυθεν εις τον κόσμο και γάψαν οι άνθρωποι το σκότος μάλλον ή το φως. Γιατί είναι γάρ πονηρά αυτόν τα έργα. Η αμαρτωλή ζωή τους κάνουν να είναι αφοσιωμένοι, παραδομένοι στο σκότος και να το ακολουθούν. Και φυσικά να αρνούνται τον Χριστό. Αυτή είναι η αλήθεια που μας τη βεβαιώνει ο ίδιος ο Χριστός. Με τα λόγια Του, με τη ζωή Του, με την παρουσία Του μέχρι σήμερα. Και ένα άλλο ερώτημα. Μπορεί κανείς να αποφύγει την αναμέτρηση με τον Χριστό? Ένας σύγχρονος διανοητής είπε τα εξής πολύ σημαντικά. Η ιστορία της ανθρωπότητας δεν είναι τίποτε άλλο παρά μια συνεχής κίνηση είτε για να συναντήσουν οι άνθρωποι τον Ιησού είτε για να τον πολεμήσουν. Κανείς δεν μπορεί να αποφύγει την αναμέτρηση με τον Χριστό. Κανείς δεν μπορεί να τον προσπεράσει αδιάφορα. Ή μαζί του θα είναι ή εναντίον του. Θα μπορούσαμε να σχολιάσουμε αυτή τη φράση. Θα έλεγε κανείς, είναι αληθινή? Συμβαίνει πράγματι? Μπορεί κανείς να μην πάρει θέση πάνω στο θέμα Ιησούς Χριστός σημείων αντιλεγόμενων, είτε θετικά είτε αρνητικά? Πρέπει αλήθεια να προβληματιστούμε στο πολύ σημαντικό και αναπόφευκτο αυτό θέμα της αναμέτρησης με τον Χριστό. Να καταλάβουμε ότι δεν μπορούμε να το αποφύγουμε. Ο κάθε άνθρωπος βρίσκεται συνέχεια αντιμέτωπος με το πρόσωπο του Χριστού. Ή είναι αλήθεια ότι ζει ο Χριστός και πρέπει να τον πιστέψει, ή είναι ψέμα και πρέπει να τον απορρίψει. Κανείς δεν μπορεί να τον προσπεράσει αδιάφορος. Από την άλλη μεριά, πολλά αγωνιώδη ερωτήματα και προβλήματα ζητούν απάντηση. Από τα πλέον γενικά που αφορούν στην ύπαρξή μας, όπως παραδείγματος χάρη από πού ερχόμαστε, για πού πηγαίνουμε, ποιος ο σκοπός της ζωής μας κλπ. Μέχρι και τα πλέον προσωπικά. Ποια αυθεντία θα δώσει απάντηση στα αγωνιώδη ερωτήματα του ανθρώπου? Όλες οι γνωστές ανθρώπινες θέσεις η μια μετά την άλλη διαψεύδονται και απορρίπτονται. Καμιά δεν έχει σταθεί όρθια. Μήπως λοιπόν η αλήθεια είναι μόνο ο Χριστός? Ποιος μπορεί να απαντήσει αρνητικά στο ερώτημα αυτό? Εδώ πρέπει να τελειώσουμε με το μεγάλο αυτό θέμα. Θα ήθελα να δούμε και σε κάποιες άλλες ομιλίες μας πολύ ενδιαφέρουσες πλευρές του θέματος αυτού, του θέματος του μεγάλου θέματος που λέγεται Ιησούς Χριστός. Γιατί παραδείγματος χάρη δεν γράφουν σχετικά ιστορική της εποχής του Χριστού? Είναι αξιόπιστες οι μαρτυρίες των Ευαγγελίων, των Ευαγγελιστών? Τι λέει ο Χριστός για τον εαυτό Του? Τι λέει η ιστορία για τον Χριστό? Τι είναι ο Χριστός για μας? Ερωτήματα πολύ βασικά και πολύ σπουδαία. Σήμερα μείνουμε σε αυτή τη βασική αλήθεια. Ο Χριστός προφητεύθηκε ως σημείων αντιλεγόμενων. Η προφητεία επαληθεύθηκε. Η ιστορία τη βεβαίωσε. Η δραματική αυτή κατάσταση που ζούμε συχνά μέσα μας έρχεται να το επιβεβαιώσει. Γιατί διστάζουμε και αμφιβάλλουμε? Τι άλλο περιμένουμε? Γιατί να ζούμε μέσα σε ένα διχασμό? Τι μας εμποδίζει μαζί με τον Απόστολο Θωμά να ομολογήσουμε κι εμείς ότι ο Χριστός είναι ο Κύριος μας και ο Θεός μας? Και κάτι τελευταίο και πολύ σημαντικό. Η εκπλήρωση της προφητείας του Σιμεών ότι ο Χριστός είναι σημείο αντιλεγόμενων είναι η πιο μεγάλη απόδειξη της θεότητας του Χριστού. Αν ο Χριστός δεν είναι Υιός του Θεού, τότε γιατί αυτός ο διχασμός, γιατί τόσος διχασμός, γιατί τόση πολεμική, αλλά και γιατί τόση λατρεία? Θα ήθελα να τελειώσω με μια μικρή περικοπή από το βιβλίο Ιησούς του Λεύ Ζηλέ, που είναι πάρα πολύ ταιριαστή και μπορεί να μας βοηθήσει ιδιαίτερα στο θέμα μας αυτό. Σε δύο περιπτώσεις το Ευαγγέλιο μας λέει ότι ο Ιησούς εθαύμασε για κάτι. Και στις δύο περιπτώσεις
Πρόκειται για την πίστη. Το πρώτο επεισόδιο. Στη Ναζαρέτ, όταν ο Ιησούς ξαναγύρισε εκεί σαν διδάσκαλος, κηρύσσει στη συναγωγή των Ναζαρινών, αλλά εκείνοι δεν δέχονται ούτε τον ίδιο ούτε το μήνυμά του. Γι' αυτό και ούκι δύνατο εκεί ποιήσε ουδεμία δύναμη και θαύμαζε δια την απιστίαν αυτών. Το δεύτερο επεισόδιο, στην Καπερναούμ. Ο Ρωμαίος εκατόνταρχος σκετεύει για τη θεραπεία του παραλύτου δούλου του. «Εγώ ελθόν θεραπεύσω αυτόν», λέει ο Ιησούς. Ο εκατόνταρχος διαμαρτύρεται. «Κύριε, ούκ είμαι ικανός ή να μου υποτιστέγινης έλθεις, αλλά μόνον υπέ λόγο». Ακούσιος δε ο Ιησούς θαύμασε. Θεραπεύει το δούλο εξ αποστάσεως και διακηρύσει ότι ακόμη και στον Ισραήλ δεν βρήκε μια τόσο μεγάλη πίστη. Ας αναφέρουμε τα δύο επεισόδια κοντά-κοντά. Θα μείνουμε έκπληκτοι και θα έχουμε λόγο γι' αυτό. Οι άνθρωποι της Ναζαρέτ, Ισραηλίτες που είχαν τον νόμο και τους προφήτες, που δέθεταν μια σωστή πίστη και ένα ορθό τελετουργικό. Ο εκατόνταρχος, ξένος προς το λαό της επαγγελίας, ίσως ήταν προσήλυτος. Ετούτοις ο Ιησούς θαυμάζει για την απιστία της Ναζαρέτ και θαυμάζει για την πίστη του εκατοντάρχου. Η ορθόδοξη πίστη μας, η ορθοδοξία της Ναζαρέτ δεν ήταν η ζωντανή πίστη, δηλαδή αυτό που πίστευαν οι Ναζαρινοί, οι Ιουδαίοι, η πίστη που σώζει. Εάν διέθεταν μια τέτοια πίστη ζωντανή, οι άνθρωποι της Ναζαρέτ θα είχαν ανοίξει την καρδιά τους στον Ιησού. Η καρδιά τους όμως έμεινε κλειστή. Η πίστη τους ήταν ορθή αλλά στήρα. Αγνοούμε τι ακριβώς συνιστούσε την πίστη του εκατοντάρχου. Ασφαλώς δεν ήξερε για τον Ιησού αυτά που γνωρίζουμε εμείς, αλλά ανοίγεται ολόκληρο στον Ιησού. Στο πρόσωπό του αναγνωρίζει έναν Κύριο και ένα σωτήρα. Η πίστη του είναι ένα κράμα εμπιστοσύνης και υπακοής, όχι συναισθηματισμού. Είναι μια ορμητική κίνηση όλης της ύπαρξής του. Δεν αμφιβάλλει ότι ο Ιησούς θα θελήσει και θα μπορέσει να γιατρέψει τον άρρωστο δούλο. Κατά κάποιο τρόπο εξαρτά τη ζωή του από το λόγο του Ιησού, αλλά μόνον υπέ λόγο, ταπεινή και φλογερή προσδοκία. Τώρα πια γνωρίζουμε καλά αυτό που ο Ιησούς αποκαλεί απιστία και γνωρίζουμε επίσης καλά τι ονομάζει πίστη, το σάφτην πίστη. Ο Ιησούς βλέπει τι έχουμε μέσα μας. Βρίσκει άραγε σε εμάς την πίστη του εκατοντάρχου ή την απιστία της Ναζαρέτ. Θαυμάζει για την πίστη ή για την απιστία μας. Πιστεύω, Κύριε, βοήθη μου την απιστία. Αυτή η αντίθεση είναι η παράξενη κραυγή, η ηγεσία του πατέρα ενός δαιμονιζωμένου παιδιού προς τον Ιησού. Μήπως η φράση τούτη ταιριάζει και στη δική μας κατάσταση? Να πιστεύουμε στον Ιησού Χριστό. Μα γιατί? Είναι προσωπικό θέμα του καθενός να προσδιορίσει τους λόγους που το κάνουν να πιστεύει. Οι δρόμοι που οδηγούν στον Ιησού παρουσιάζουν τόση ποικιλία όσοι και οι άνθρωποι. Αξίζει λοιπόν να σκεφτούμε πολύ όλα αυτά τα πράγματα, να προβληματιστούμε και να πάρουμε τη σωστή θέση απέναντι στον Ιησού, που είναι το σημείο αντιλαγόμενο. Εμείς ασφαλώς με κανέναν τρόπο μην πάρουμε αυτή την αρνητική θέση, αλλά να πάρουμε αυτή, πιστεύω Κύριε, και όλα τα άλλα να τα αφήσουμε στην άκρη. Σας ευχαριστώ πολύ που με πολύ υπομονή παρακολουθήσατε και απόψε αυτή την ομιλία. Τώρα μετά από 2 εβδομάδες θα έχουμε πάλι ομιλία, θα ανακοινώσουμε το θέμα. Θα ήθελα μόνο να πω ότι όσοι παίρνετε τα περιοδικά μας, Ζωή, Κόσμο Ελληνίδος, Ζωή του Παιδιού ή άλλα, αν μπορείτε αυτές τις μέρες
ελάτε να δώσετε τη συνδρομή σας ώστε να τακτοποιηθεί η οφειλή σας. Και ακόμη την ερχόμενη Τρίτη έχουμε συνέλευση του Συλλόγου της Χριστιανικής Αγωγής και όσοι είναι μέλη θα παρακαλέσω να πάρουν την πρόσκλησή τους ώστε να μπορέσουν να έρθουν. Τώρα ας ψάλουμε κάτι, ας ψάλουμε ευλογητός Χριστέ και έτσι να τελειώσουμε. Αύριο για εξομολόγηση θα είμαι εδώ. Ευλογητός Χριστέ ο Θεός ημών, ο Πασόφους τους αληθείς αναδείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα το Αγίο και δι' αυτόν την οικουμένης αγγελεύσας φιλανθρώπε δόξασι. Να πάτε στο καλό. Όσοι πάμε